Μερικές φορές υποπτευόμαστε πως το στόμα μας μυρίζει, αλλά δεν είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Και πρόκειται για ένα λεπτό θέμα, δεν είναι κάτι που εύκολα ο καθένας μας το συζητάει με το κοινωνικό του περίγυρο. Είναι πολύ σημαντικό να το συζητήσετε με τον οδοντίατρο, διότι μερικές φορές και ο οδοντίατρος έρχεται σε δύσκολη θέση για να σας το επισημάνει. Πώς όμως εσείς οι ίδιοι θα ξέρετε αν έχετε δίσοσμη αναπνοή ή όχι? Έχω δύο κόλπα για να σας παρουσιάσω. Το πρώτο είναι να πάρετε ένα κουτάλι, να το γλύψετε πάρα πολύ καλά, να το αφήσετε να διαβραχεί με σάλιο και μετά να το αφήσετε να στεγνώσει στον αέρα. Αν το κάνετε αυτό και μόλις στεγνώσει το κουτάλι το μυρίσετε, θα μπορέσετε να καταλάβετε αν σας μυρίζει το κουτάλι ή όχι. Παρομοίως, μπορείτε να γλύψετε το εσωτερικό του καρπού σας, να αφήσετε να διαβραχεί το δέρμα σας με αρκετό σάλιο και μόλις στεγνώσει να το ξαναμυρίσετε. Και αν δείτε ότι σας μυρίζει αυτό το σημείο του χεριού, τότε είναι πιθανόν να έχετε δίσοσμη αναπνοή. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που μπορούν να προκαλούν κακοσμία. Κάποιοι από αυτούς προέρχονται από το στομάχι, κάποιες από το φάρικα και τη ρινική κοιλότητα. Υπάρχουν όμως 4 σημαντικοί λόγοι που μπορούν να οδηγούν σε κακοσμία και που συνδέονται με τη στοματική κοιλότητα και για αυτούς θα σας μιλήσω σήμερα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Είμαι η Δομηνά Ευαγγελίδου, είμαι προστατολόγος, οδοντίατρος και εργάζομαι στο Ιατρείο Προσθετικής, Αισθητικής Οδοντιατρικής και Οδοντικών Εμφυτευμάτων Dentistry. Η κακοσμία λοιπόν οφείλεται σε κάποια αέρια με βάση το θείο, θειούχα αέρια. Και θα μου πείτε πού βρέθηκαν τα θειούχα αέρια μέσα στο στόμα. Τα θειούχα αέρια προέρχονται από τους μικροοργανισμούς που ζουν μέσα στο στόμα. Αυτοί οι μικροοργανισμοί, όταν τα πράγματα είναι ήρεμα και φυσιολογικά, βρίσκονται σε ισορροπία και δεν δημιουργούν κανένα πρόβλημα. Αν όμως δημιουργηθεί μια συνθήκη που επιτρέψει στους μικροοργανισμούς να αυξηθούν πάρα πολύ, τότε μπορεί να εμφανιστεί και κακοσμία. Από τους 4 λόγους ξεκινώ με τον 4ο. Ο οποίος είναι η ξηροστομία. Μια κατάσταση όπου δεν υπάρχει μέσα στο στόμα αρκετό σάλιο. Το σάλιο, μια λιπαντική ουσία ιδιαίτερα χρήσιμη στη στοματική κοιλότητα, είναι αυτό το οποίο ξεπλένει το στόμα από υπολείμματα τροφών, μειώνει τον αριθμό των μικροοργανισμών, είναι εξαιρετικά σημαντικό για την ομαλή λειτουργία του στόματος. Αν για κάποιο λόγο μειωθεί η παραγωγή του, τότε μέσα στο στόμα δημιουργείται μια βλένη, οι μικροοργανισμοί δεν ξεπλένονται, αυξάνονται σε αριθμό και μπορεί να δημιουργηθεί κακοσμία. Η ξηροστομία τώρα είναι μια κατάσταση που μπορεί να οφείλεται σε πάρα πολλούς και διαφορετικούς λόγους και χρήζει κάποιας διερεύνησης. Μπορεί για παράδειγμα να οφείλεται σε φάρμακα που παίρνετε. Αντικαταθλιπτικά, αντιπερτασικά, διουρητικά φάρμακα μπορούν να προκαλέσουν ξηροστομία. Ξηροστομία εμφανίζεται επίσης στο σύνδρομο Ζόλγκεν, μια ρευματοειδής πάθηση η οποία εκδηλώνεται στο στόμα. Ξηροστομία μπορεί να εμφανιστεί αν έχετε ακτινοβοληθεί πρόσφατα για κάποια βοήθεια στην περιοχή του στόματος και του τραχύλου. Μπορεί όμως να εμφανιστεί και σε πιο απλές καταστάσεις. Αν υπάρχει μια απόφραξη της ειρηνικής οδού, για παράδειγμα, και δεν μπορείτε να αναπνεύσετε καλά, μπορεί στη διάρκεια του ύπνου να ροχαλίζετε, το στόμα σας να μένει ανοιχτό και να ξεραίνετε. Μπορεί να αντιμετωπίζετε υπνική άπνοια, μια κατάσταση στην οποία σταματάτε να αναπνέετε κατά τη διάρκεια του ύπνου. Η ξηροστομία επίσης οφείλεται στο αλκοόλ. Στην περίπτωση που πίνετε πολύ αλκοόλ, μπορεί να αντιμετωπίσετε ξηροστομία και επίσης στους ανθρώπους οι οποίοι χρησιμοποιούν στα πλαίσια της στοματικής υγιεινής στοματοκλίματα με αλκοόλ. Σας έχω ξαναμιλήσει για τα στοματικά διαλύματα με αλκοόλ και για το πώς πρέπει να τα αποφεύγετε. Σας αφήνω στην κάρτα το βίντεο για να ενημερωθείτε σχετικά με αυτό. Ό,τι και αν συμβαίνει από όλα αυτά, έχει σαν αποτέλεσμα να αυξάνεται ο αριθμός των μικροοργανισμών που υπάρχουν μέσα στο στόμα και να εμφανίζεται και κακοσμία. Για να αντιμετωπίσετε την ξηροστομία, πίνετε πολύ νερό, χρησιμοποιείτε τσίχλες από ξυλιτόλι και διερευνήστε ποιος μπορεί να είναι ο λόγος που την προκαλεί, διότι παράλληλα μπορεί να έρθετε αντιμέτωποι και με κάποια έκπληξη, κάτι που δεν γνωρίζατε. Τρίτος βασικός λόγος για να έχετε μια δυσάρεστη αναπνοή είναι να έχετε ένα χαλασμένο δόντι. Θα μου πείτε αυτό είναι προφανές. Δεν είναι πάντοτε προφανές, γιατί μερικές φορές το χαλασμένο δόντι είναι κάτω από ένα σφράγισμα, κάτω από μια γέφυρα. Μπορεί να είναι ένας φρονιμίτης ο οποίος έχει βγει σε κάποιο σημείο του στόματος δυσπρόσιτο και έχει χαλάσει και δεν το βλέπουμε. Μπορεί να είναι ένας φρονιμίτης ο οποίος προσπαθεί να βγει μέσα στο στόμα, αλλά είναι ακόμα θαμμένος κάτω από τα ούλα. Υπάρχουν δηλαδή κάποιες καταστάσεις οι οποίες χρειάζονται οπωσδήποτε μια οδοντιατρική εξέταση για να ανιχνευτεί η αιτία της κακοσμίας. Αν μάλιστα το αίτιο είναι τόσο εντοπισμένο, είναι πιθανόν και εσείς οι ίδιοι να μπορείτε να καταλάβετε από ποιο σημείο του στόματος προκαλείται κακοσμία. Ακόμη και αν ασκείτε άψογη στοματική υγιεινή και φροντίζετε τα δόντια σας καθημερινά, αν κάπου υπάρχει μια κοιλότητα μέσα στο στόμα η οποία είναι γεμάτη από μικρόβια που δεν μπορείτε να την προσεγγίσετε, τότε η κακοσμία είναι κάτι που θα συμβεί σίγουρα. Δεύτερος λόγος για να έχετε πρόβλημα κακοσμίας και πολύ σημαντικός είναι η γλώσσα. Η γλώσσα δεν είναι ίδια για όλους. Κάθε άνθρωπος έχει διαφορετική γλώσσα. Είναι ένα όργανο το οποίο, ανάλογα με τη μορφή που έχει η επιφάνειά του, μπορεί να γίνει η αιτία για να παγιδευτούν μέσα του πάρα πολλά υπολείμματα τροφής και μικροοργανισμοί. Υπάρχουν γλώσσες με πτυχές. Οι γλώσσες των καπνιστών μπορεί να έχουν επάνω τους μια τριχωτή επιφάνεια, η οποία είναι μεν φυσιολογική,
αλλά παγιδεύει πάρα πολλά υπολείμματα τροφής και μικροοργανισμούς. Πρέπει να φροντίζουμε για την υγιεινή της γλώσσας. Αφού ολοκληρώσουμε το βούρτισμα, υπάρχουν ειδικά εργαλεία που μας επιτρέπουν να απομακρύνουμε τα υπολείμματα των μικροοργανισμών και των τροφών από την επιφάνεια της γλώσσας. Είναι οικονομικά εργαλεία, τα προμηθεύεστε από το φαρμακείο και θα σας εντυπωσιάσει όταν τα χρησιμοποιήσετε πρώτη φορά η αλλαγή στην μορφή της γλώσσας που θα συμβεί αφού την καθαρίσετε. Η σωστή υγιεινή της γλώσσας μπορεί να συμβάλλει πάρα πολύ στην υγεία του στόματος και στην καταπολέμηση της κακής μυρωδιάς. Τέλος, ο πιο συχνός και πιθανός λόγος για να αντιμετωπίζετε πρόβλημα κακοσμίας είναι η περιοδοντίτιδα. Η περιοδοντίτιδα είναι μια πολύ σοβαρή πάθηση των ούλων, η οποία μπορεί να οδηγήσει στην απώλεια των φωτιών. Ξεκινά με τη μορφή μιας ουλίτιδας. Είναι μια φλεγμονή στην οποία αναπτύσσονται μέσα στο στόμα πάρα πολλοί μικροοργανισμοί. Μάλιστα, στις περισσότερες από τις περιπτώσεις, οι μικροοργανισμοί αυτοί έχουν διεισδύσει ανάμεσα στο δόντι και στο ούλο σε μια περιοχή που την ονομάζουμε θύλακο. Εκεί πολλαπλασιάζονται, αυξάνονται σε αριθμό, αυξάνονται και τα θειώδη για τα οποία σας είχα μιλήσει στην αρχή και προκαλούν κακοσμία. Η περιοδοντίτιδα συνδέεται πολλές φορές με την πέτρα, την τριγία. Αν δεν έχετε ακούσει για αυτήν, αν δεν έχετε πάει στον οδοντίατρο τα τελευταία χρόνια, πρέπει οπωσδήποτε να το κοιτάξετε, γιατί μπορεί να συμβαίνει και να μην το έχετε καταλάβει. Πιθανόν εκτός από την κακοσμία να υπάρχουν και κάποια άλλα προβλήματα. Μια μικρή κινητικότητα των δοντιών, μπορεί να παρατηρείτε ότι τα δόντια σας έχουν αρχίσει και μετακινούνται σε νέες θέσεις, έχουν δημιουργηθεί κενά ανάμεσά τους. Πρόκειται για μια πάθηση η οποία επηρεάζει πάρα πολύ το σώμα μας στο σύνολό του, συνδέεται τελευταία με καρδιολογικά προβλήματα και με την νόσο του Αλτσχάιμερ και πρέπει να καταπολεμηθεί. Μπορεί η κακοσμία να είναι έτσι ένα καμπανάκι που θα σας βοηθήσει να καταλάβετε πως την έχετε και με έγκαιρη αντιμετώπιση να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε το πρόβλημα. Αν τώρα τα έχετε εξετάσει όλα αυτά και δεν βρίσκετε ποια είναι η αιτία της κακοσμίας, ίσως είναι καιρός να δείτε και τη δίαιτά σας. Δεν μιλώ βέβαια για μια παροδική κακοσμία που προκαλείται γιατί για παράδειγμα φάγατε σκόρδο. Υπάρχουν όμως δίαιτες, όπως είναι για παράδειγμα αυτές οι χημικές δίαιτες, όπου δεν παίρνετε υδατάνθρακες και τρώτε πάρα πολύ λίπος, που μπορεί να αυξήσει τον αριθμό των κετονικών αερίων και να προκληθεί κακή αναπνοή εξαιτίας της διατροφής σας. Επίσης, μιλήστε με έναν γαστρεντερολόγο. Η γαστροϊσοφαγική παλατιδρόμηση μπορεί να είναι ένας λόγος για κακοσμία, με έναν οτορινολαριγκολόγο, διότι μπορεί να υπάρχει κάποια απόφραξη στη μύτη, στο φάριγγα, που να γίνονται αιτία για να εμφανίζεται μέσα από το στόμα μας η κακιά αναπνοή. Όπως και να έχει, καλή στοματική υγιεινή, ενυδάτωση του στόματος και συχνή επίσκεψη στον οδοντίατρο μπορεί να σας εξασφαλίσει πως δεν θα έρθετε αντιμέτωπος ή αντιμέτωποι με αυτό το πρόβλημα. Δείτε το βίντεο με τις οδηγίες στοματικής υγιεινής που θα σας βοηθήσουν στην άμεση αντιμετώπιση μιας δύσσωσμης αναπνοής και μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε ξανά, εύχομαι να είστε καλά και να χαμογελάτε.